Παντζούρια. Ξέχασέ τα. Θα τα πληρώσω όταν θα βάλουμε πετρέλαιο. Δεν παίζει αυτό εδώ. Καλημέρα, καλησπέρα και το μεσημεριά σου. Είμαι η Σπυρίδουλα Κολόσα, καλώς ήρθες στο κανάλι μου στο YouTube. Σήμερα θα μιλήσω για ένα φλεγόμενο θέμα, το θέμα σπίτι στη Γερμανία. Πώς ψάχνεις να βρεις σπίτι, ποιες είναι οι διαφορές ανάμεσα στην αναζήτηση σπιτιού και το σπίτι το ίδιο στην Ελλάδα και στη Γερμανία. Ας ξεκινήσουν όλα από την ίδια την αναζήτηση. Στην Ελλάδα, όπως θυμάμαι εγώ, έψαχνα να βρω σπίτι, γελίες εφημερίδα, ήταν πριν από 20 χρόνια που ήμουν εγώ στην Ελλάδα. Τώρα υπάρχει ο σπιτόγατος, υπάρχουν βρες σπίτι, αγγελίες, κάτι τέτοια υπάρχουν σίγουρα. Βλέπεις μια αγγελία, παίρνεις τηλέφωνο και λες μπορώ να έρθω να δω το σπίτι. Βλέπεις το σπίτι και λες οκ, μ' αρέσει, το παίρνω. Και λέει ο ιδιοκτήτης, οκ, αλλά να υπογράψουμε ένα συμβόλαιο, δώσουμε και μια προκαταβολή και αυτό ήταν, έκλεισε. Εδώ θα μπει σε site όπως είναι το Imonet, ImoScout, έχουν και αντίστοιχες εφαρμογές για το κινητό, θα μπει στο VG Gesucht, υπάρχουν πάρα πολλές σελίδες για να ψάξεις να βρεις. Ο καλύτερος τρόπος για να βρεις σπίτι εδώ βέβαια είναι μέσα από φίλους και γνώστους. Άμα ξέρεις κάποιον που μετακομίζει ή ξέρεις κάποιον που ξέρει κάποιον που μετακομίζει και θέλει να αφήσει το σπίτι του, τότε είσαι τυχερός. Δεν βρίσκεις δηλαδή αγγελίες έξω από το σπίτι που να λέει πωλείται, ενοικιάζεται. Πωλείται, εντάξει, μπορεί να βρεις και ενοικιάζεται, αλλά αυτά είναι τα πανάκριβα σπίτια που δεν πρόκειται να μπορέσεις να τα πληρώσεις. Υπάρχει και το Kleinanzeigen, είναι οι μικρές αγγελίες του eBay, που εκεί υπάρχουν κάποια σπίτια ή κάποιοι άνθρωποι που ενδιαφέρονται να κάνουν αλλαγή. Λένε εμείς, ξέρω εγώ, μένουμε σε ένα σπίτι που έχει 2 δωμάτια και θέλουμε να πάμε σε ένα σπίτι που έχει 3 δωμάτια. Είμαι εδώ και μοντάρω σήμερα και συνειδητοποίησα ότι ξέχασα να σου πω τι είναι το Abstand. Θα το δεις σε διάφορες αγγελίες αυτό το πράγμα. Και Abstand είναι όταν, για παράδειγμα, μπαίνεις σε ένα σπίτι που άλλος θέλει να σου πουλήσει την κουζίνα ή ξέρω εγώ το πλυντήριό του ή την ντουλάπα του ή έχει φτιάξει το πάτωμα. Γιατί παίζουν και αυτά τα πράγματα, να έχεις βάλει καινούριο πάτωμα στο διαμέρισμα και όταν θα φεύγεις να πουλήσεις το πάτωμα που έβαλες στον επόμενο, γιατί δεν τον αναλαμβάνει ο ιδιοκτήτης. Αυτό το λεγόμενο Abstand θα πρέπει να το πληρώσει αυτόν τον άνθρωπο που νοικιάζει το σπίτι τώρα, που φεύγει, για να μπορέσει να το πάρεις εσύ. Μπορεί να πας να μπεις μέσα σε ένα σπίτι και να σου πει όλους έχουμε μια ντουλάπα μέσα που το πιο πιθανό είναι να μην θέλει να την κουβαλήσει και να σου λέει, ξέρω εγώ, θέλω 120 ευρώ για την ντουλάπα. Και εσύ εκείνη που μπορείς να διαπραγματευτείς και να του πεις δεν τη θέλω, πάρ' την μαζί σου. Και μετά μπορεί να σου ρίξει την τιμή ή να σου το δώσει και τζάμπα. Ειδικά άμα δεν έχεις δικά σου πράγματα, είναι πολύ καλό πράγμα να παίρνει τα πράγματα που έχουν οι προηγούμενοι. Στο πρώτο σπίτι που είχαμε εδώ πέρα στο Αμβούργο, αγοράσαμε το πλυντήριο για 30 ευρώ, το ψυγείο για 50. Βρίσκεις λοιπόν ένα σπίτι και αν είσαι τυχερός λέει έχουμε online Besichtigung ή έχουμε Besichtigung για το κοινό την Τρίτη στις 6 ώρα, 6:30 το απόγευμα και πας στο σπίτι να το δεις. Και φτάνεις εκεί και περιμένεις την ουρά με άλλα 100-200 άτομα για να δεις αυτό το σπίτι. Ειδικά άμα πρόκειται για κανένα φτηνό, κοντά σε σταθμό τρένου. Και μετά τι γίνεται, δεν είναι ο πρώτος που λέει εγώ το θέλω, θα το πάρω. Δεν είναι όπως στην Ελλάδα, λες οκ, το θέλω. Και σου λέει ο διοκτήτης πάρ' το. Όχι. Εδώ είναι θέμα προσφοράς και ζήτησης, όπως είναι τα πάντα στην καπιταλιστική κοινωνία στην οποία ζούμε σήμερα. Πάνε 100 άτομα, βλέπουν το σπίτι, μετά στέλνουν τα χαρτιά τους είτε στον ιδιοκτήτη που τον νοικιάζει, είτε στην εταιρεία που έχει αναλάβει την ενοικίαση, είτε στον μεσίτη που έχει αναλάβει την ενοικίαση και τι στέλνεις. Στέλνεις το λεγόμενο σούφα που έχει να κάνει με την πιστοληπτική σου ικανότητα. Δηλαδή, εκεί βλέπουν αν χρωστάς. Είναι κάτι σαν την υπηρεσία στην Ελλάδα. Μπορεί να σου ζητήσουν τα Gehaltsabrechnung σου των 3 τελευταίων μηνών ή του τελευταίου χρόνου για να δούνε αν μπορείς να το αντέξεις οικονομικά το σπίτι. Μετά μπορεί να χρειαστεί να γράψεις κάποιο γράμμα, motivation letter, που να λέει για ποιο λόγο εγώ θέλω αυτό το σπίτι, για ποιο λόγο είναι σημαντικό για μένα να πάρω αυτό το σπίτι, ποιος είσαι, από πού έρχεσαι και τι κάνεις κτλ. Πολλές φορές μπορεί να δουλέψει αυτό το πράγμα. Δηλαδή, άμα πεις πω, ξέρω εγώ, μόλις με έδιωξε ο γκόμενός μου και δεν έχω που να πάω και άμα πες και σε κανένα ψυχοπονιάρι που έχει περάσει ίσως το ίδιο, μπορεί να είσαι πιο τυχερός και να βρεις σπίτι πιο εύκολα. Ή άμα δουλεύεις σε κάποια εταιρεία που βγάζεις πάνω από 100-200 το χρόνο, δεν θες κανένα πρόβλημα να βρεις οποιοδήποτε σπίτι. Εκτός και αν είναι κανένας άνθρωπος που την έχει πατήσει από κάτι τέτοιο και σου λέει εντάξει, εγώ θα πάρω ένα φτωχαδάκι, παιδί μου, που δεν μπορεί να βρει σπίτι. Αυτός που είναι πλούσιος θα βρει κι αλλού. Γιατί να έρθει στο δικό μου που είναι φτηνό. Όταν εμείς φεύγαμε από το σπίτι που είχαμε εδώ πέρα
κοντά στην Osterstraße, που ήταν ένα σπίτι που είχε τότε 600-700 ευρώ μεικτά. Στην ουρά απ' έξω ήταν 2 μέρες που κανονίσανε να έρθουν να το δούνε το σπίτι και ήταν 2 μέρες. Και ήρθαν την πρώτη μέρα γύρω στα 100 άτομα και την επόμενη μέρα ο ίδιος αριθμός. Και γινόταν χαμός, τους έβαγαν μέσα ένα γκρουπ. Ένα κόλπο που μπορείς να κάνεις όταν νοικιάζεις σπίτι είτε με το σύντροφό σου είτε με την οικογένειά σου είναι το εξής. Επειδή αυτοί εδώ πέρα έχουν μια φόρμουλα που λένε ότι σε ποιον θα το δώσω σπίτι, συνήθως σε αυτόν που βγάζει πιο πολλά λεφτά. Και λένε πόσα άτομα μένουν σε αυτό το σπίτι, 4. Μπαμπάς, μαμά, παιδί 1, παιδί 2. Πόσα βγάζει αυτή η οικογένεια, 3.000 ο ένας και 3.000 ο άλλος, 6.000. Δια 4, 1,5 χιλιάρικο. Οπότε έχουμε κατά κεφαλήν εισόδημα 1,5 χιλιάρικο. Αν όμως ο ένας από τους δύο και πει θα τον νοικιάσω εγώ το σπίτι και πάρει το εισόδημά του 3.000 ευρώ, τότε το κατά κεφαλήν εισόδημα του ανθρώπου που θέλει να νοικιάσει αυτό το σπίτι είναι 3.000 ευρώ. Οπότε καταλαβαίνεις με αυτό το κόλπο έχεις φτάσει σε ένα σημείο να έχεις περισσότερες πιθανότητες να πάρεις εσύ το σπίτι. Δείτε το πώς είστε άμα είστε οικογένεια και θέλετε να νοικιάσετε σπίτι, εδώ στη Γερμανία και ειδικά εδώ στο Αμβούργο που ζω εγώ. Αν ένας από τους δύο έχει πιο μεγάλο εισόδημα από τον άλλον, να πει ότι το θέλω εγώ το σπίτι. Και άμα είσαι διατεθειμένος να βγεις και πιο έξω ή να ζήσεις με άλλους, να συγκατοικήσεις, τότε ίσως είναι πιο εύκολο, απλά έχει λίγο μια ταλαιπωρία πιο μεγάλη τον πρώτο καιρό. Γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που νοικιάζουν τα δωμάτια τους, άλλοι τα νοικιάζουν για λίγο καιρό, άλλοι τα νοικιάζουν για μερικούς μήνες, άλλοι τα νοικιάζουν για αρκετό καιρό. Υπάρχουν βεγγέ, σπίτια για συγκατοίκηση που έχουν μέσα 8-9 άτομα. Υπάρχουν κάποια βεγγέ που είναι κάποιος κύριος που είναι μεγάλος, ξέρω εγώ, 64 χρονών και ψάχνει να βρει κάποιον πιο μικρό που να είναι γύρω στα 30. Λοιπόν, και πες ότι βρίσκεις ένα σπίτι και σου λένε κοπελιά ή αγαπητή μου οικογένεια, μπορείτε να έρθετε να μείνετε σε αυτό το σπίτι, σας διαλέξαμε, είστε οι τυχεροί. Ωραία, χαίρεσαι εσύ, χοροπηδάς, ανοίγεις σαμπάνιες κτλ. Και μετά τι κάνεις για να σιγουρευτείς ότι το έχεις αυτό το σπίτι? Πρέπει να κάνεις ένα συμβόλαιο. Εδώ στη Γερμανία αγαπάνε τα συμβόλαια, γιατί το συμβόλαιο είναι ένα νομικό έγγραφο που έχεις που προστατεύει όλο τον κόσμο. Επειδή οι Γερμανοί εδώ πέρα αρέσκονται στο να πηγαίνουν σε δικηγόρους και να μηνύουν ο ένας τον άλλο, συμβόλαια είναι αυτά που βοηθάνε, προστατεύουν, δεν θα πάρεις ποτέ σπίτι χωρίς συμβόλαιο, γιατί άμα έχεις σπίτι χωρίς συμβόλαιο, δεν μπορείς να κάνεις το Anmeldung, που είναι υποχρεωτικό εδώ στη Γερμανία να το κάνεις, και δεν θα μπορείς να βάλεις το όνομά σου στο κουδούνι, δεν θα μπορείς να έχεις ταχυδρομείο, οπότε είναι σαν να έχεις ένα φάντασμα μέσα στη Γερμανία και αυτό δεν το θέλεις. Εκεί θα γράφεται κάθε πότε θα ανεβαίνει το νίκη σου και είναι ένα βασικό έγγραφο που χωρίς αυτό δεν νοικιάζεις σπίτι. Νούμερο 2. Κοινόχρηστα, θέρμανση, ψήξη, σκουπίδια, ρεύμα, τηλέφωνο. Στη Γερμανία, όταν νοικιάζουν ένα σπίτι, σίγουρα έχουν κάνει κάποιους υπολογισμούς και υπολογίζουν τα κοινόχρηστα που μπορεί να έχει το σπίτι αυτό και τα πληρώνεις αυτά μαζί με το ενοίκιό σου κάθε μήνα. Δεν υπάρχει αυτό είναι το μίστομα για το σπίτι, 600 ευρώ και άλλα 300 ευρώ για τη θέρμανση, θα τα πληρώσω όταν θα βάλουμε πετρέλαιο. Δεν παίζει αυτό εδώ. Και ειδικά στις μεγάλες πόλεις δεν έχεις πετρέλαιο ή αέριο που πρέπει να έρθει κάποιος να το βάλει. Υπάρχουν σωλήνες που περνάνε παντού. Δεν ξέρω καν αν υπάρχουν πολυκατοικίες που να θερμαίνονται ακόμα με πετρέλαιο εδώ στο Αμβούργο. Στο Βερολίνο είχα δει μια αγγελία όταν έψαχνα να βρει ο αδερφός μου σπίτι που έλεγε ότι θα έναν άντρα για να κουβαλάει τα κάρβουνα στο σπίτι. Τα κόλε. Και στη Γερμανία εδώ, όταν λες θέλω κάποιον να φέρνει τα κόλε στο σπίτι, εννοείς και κάποιον που θέλει να φέρνει τα λεφτά στο σπίτι. Είναι αυτό το λογοπαίγνιο. Αλλά εγώ νόμιζα ότι η τύπισσα ζητούσε κάποιον που να έχει λεφτά να σπληρώνει το σπίτι, αλλά στην πραγματικότητα δεν ήταν έτσι. Είχαν ένα φούρνο, ο οποίος ζέστηνε το σπίτι και αυτός λειτουργούσε με κάρβουνα. Οπότε ήθελε κάποιον να ανεβάζει τα κάρβουνα στον 4ο όροφο τσουβάλια για να μπορεί να θερμαίνεται το σπίτι. Ενός λεπτού σιγή. Πληρώνεις λοιπόν το ενοίκιό σου που είναι σταθερό και για τους 12 μήνες του χρόνου, που μέσα είναι το μίστομα για το σπίτι και τα κοινόχρηστα. Στη δικιά μας τη θέρμανση είναι μαζί και το ζεστό το νερό. Κάποια στιγμή μέσα στον χρόνο έρχεται ένας άνθρωπος συνεργάτης της εταιρείας που νοικιάζει το σπίτι ή του ιδιοκτήτη και μετράει πόσο έχεις καταναλώσει. Και στο τέλος σου δίνουν ένα Abrechnung που λέει ότι εσείς κυρία Κολόσα κάψατε τόση θέρμανση και πληρώσατε για τόσο, οπότε ή θα σας επιστρέψουμε ή θα πάρετε κάτι παραπάνω. Αν συνηθίζεις να καταναλώνεις λιγότερο από αυτό που προϋπολογίζουν ότι θα καταναλώσεις, τότε
υπάρχει περίπτωση να μειωθεί και το νίκη σου. Αν όμως καταναλώνεις παραπάνω, τότε θα αυξηθεί αυτό το νίκη που θα πληρώνεις. Δεν είναι ότι σου αυξάνουν το νίκη, είναι ότι δίνεις περισσότερα χρήματα κάθε μήνα, έτσι ώστε το τέλος του χρόνου να μην χρειάζεται να δώσεις κάτι παραπάνω για τη θέρμανσή σου. Στην Ελλάδα έχεις μια κεντρική θέρμανση που ανάβει για όλη την πολυκατοικία και σου λέει, ξέρω εγώ, θα την έχουμε αναμένη θέρμανση από τις 7 μέχρι τις 9 το πρωί και από τις 8 μέχρι τις 10 το βράδυ. Και από εκεί και πέρα δεν έχεις περιθώριο να ανοίξεις θέρμανση. Άμα κρυώνεις, θα βάλεις ένα air condition, θα βάλεις μια σόμπα, θα κάνεις κάτι άλλο. Εδώ πέρα η θέρμανση που έχεις είναι κάθε σώμα έχει ένα διακόπτη, τον οποίο το γυρνάς και αναλόγως με το πόσο ζέστη θέλεις να έχεις στο δωμάτιο αυτό, το ανοίγεις αντιστοίχως. Τα παλιά σπίτια έχουν αυτού του είδους τη θέρμανση με τον διακόπτη εκεί τη βάνα, που διαλέγεις πόσο πολύ θέλεις να το έχεις ανοιχτό. Τα καινούργια τα σπίτια έχουν κυρίως ενδοδαπέδια θέρμανση και αυτή τη ρυθμίζεις επίσης από ένα κεντρικό διακόπτη σε κάθε δωμάτιο. Και μπορείς να διαλέξεις αν θέλεις να θερμάνεις μόνο το σαλόνι σου ή μόνο την κουζίνα σου ή μόνο το μπάνιο σου ή μόνο το υπνοδωμάτιό σου κτλ. Και όχι ολόκληρο το σπίτι. Σχεδόν όλα τα δωμάτια έχουν θέρμανση, αλλά όχι όλα τα μπάνια. Ειδικά στα παλιά τα σπίτια, πολύ δύσκολα βρίσκεις καλοριφέρ μέσα στο μπάνιο. Άμα είσαι τυχερός, μπορεί να έχεις αυτό το σώμα για να στεγνώνει οι πετσέτες. Αυτό που μπορεί επίσης να το θεωρήσεις ως καλοριφέρ. Εμείς έχουμε μεγάλο μας το μπάνιο που είναι η μπανιέρα, έχουμε και ένα τέτοιο, αλλά έχουμε και ενδοδαπέδια θέρμανση. Τα κοινόχρηστα, τι πληρώνεις μέσα στα κοινόχρηστα. Αν η πολυκατοικία που ζεις έχει έναν κήπο ή έχει κάποιους κοινόχρηστους χώρους που θέλουν καθάρισμα, δεν είναι Σκανδιναβία εδώ για να κανονίζεις να κάνει κάθε διαμέρισμα ή κάθε ένοικος να καθαρίζει τη σκάλα, ξέρω εγώ, όταν έρχεται η σειρά του μια φορά την εβδομάδα. Εδώ έρχεται μια εταιρεία που έχει αναλάβει τον καθαρισμό και καθαρίζει τα κουδούνια, το ασανσέρ, τις σκάλες. Υπάρχουν μέσα σε αυτά τα κοινόχρηστα, υπάρχουν και ασφάλειες, τύπου πυρασφάλειες ή κάτι άλλοι φόροι που κανονικά, άμα με ρωτήσεις, θα πρέπει να τις πληρώνει ο ιδιοκτήτης και όχι ο ένοικος, αλλά τέλος πάντων μπαίνουν και αυτές μέσα στα κοινόχρηστα. Εμείς πληρώνουμε, ας πούμε, ασφάλεια για τα τζάμια. Αν σπάσει κάποιο τζάμι, αν πάθει κάτι, υπάρχει ασφάλεια που έχει διαλέξει ο ιδιοκτήτης να έχει το συγκεκριμένο κτίριο και την ασφάλεια την πληρώνουμε εμείς στα κοινόχρηστα. Ωραία, Τα κοινόχρηστα είναι και τα σκουπίδια. Στην Ελλάδα έχεις ένα σκουπιδοτενεκέ 2-3, ξέρω εγώ, που είναι στο δρόμο. Έχεις έναν κάδο για την ανακύκλωση και έναν κάδο για τα σκουπίδια. Που πολλοί χέστηκαν κιόλας που θα πετάξουν τα σκουπίδια τους. Πιο πολύ τα πετάνε, ας πούμε, έτσι απλά στην ανακύκλωση και στα αρχίδια τους όλα. Γιατί λένε, εντάξει, ο ίδιος κάδος έρχεται και τα μαζεύει και τα δύο και τα διάζει. Ναι, μωρή μπαλάκο, αφού το έχεις πετάξει 100.000 φορές μέσα στο κάδο της ανακύκλωσης, σημαίνει ότι το κάδο της ανακύκλωσης είναι σκουπίδια για αυτή τη γειτονιά. Εδώ δεν υπάρχουν κάδοι στο δρόμο ανοιχτοί που να πας να μπορείς να πετάξεις τα σκουπίδια σου. Μου έχει τύχει να περπατάω στο δρόμο σε μια γειτονιά και να μην βρίσκω ούτε έναν κάδο του Δήμου να πετάξω ένα σκουπιδάκι που κουβαλούσα στην τσέπη μου. Βέβαια, σκουπίδια δεν πετάς κάτι. Υπάρχει αστυνομία που ασχολείται με τα σκουπίδια, αστυνομία σκουπιδιών. Άμα σε δει να πετάξεις γόπα κάτω στο δρόμο, κυρία Κολόσα, πετάξτε την γόπα σας, σας είδαμε. Ορίστε, πάρτε ένα πρόστιμο. 15 ευρώ. Μου έχει τύχει να το δω. Άμα δεις έναν γείτονά σου ή σε δει κάποιος γείτονά σου να πετάς κανονικά σκουπίδια στο κάδο της ανακύκλωσης, στο κάδο του χαρτιού κτλ., σε έχει καταγγείλει με τη μία. Αν πας να πετάξεις σκουπίδια έξω από τον κάδο, γιατί ο κάδος είναι γεμάτος, έχουμε τους κάδους της πολυκατοικίας, τους οποίους τους πληρώνουμε, που έχουν μόνο ανακύκλωση συσκευασιών, αλλά όχι χαρτιού και τα υπόλοιπα σκουπίδια. Εδώ στο Αμβούργο τα υπόλοιπα σκουπίδια καίγονται. Πάνε όλα για καύση. Ό,τι θα ρίξει εκεί μέσα, δεν υπάρχει κάποιος να πάει να το διαλέξει, να το ξεχωρίσει. Όχι, θα πάει προς καύση. Ό,τι πετάξει μες στον κάδο της ανακύκλωσης θα πάει να διαλεχθεί για να ανακυκλωθεί. Δεν ανακυκλώνονται όλα, το ξέρω, το έχω ψάξει. Και δεν ανακυκλώνονται όλες οι συσκευασίες. Για παράδειγμα, όταν έχεις μια μαύρη συσκευασία, τα συστήματα δεν αναγνωρίζουν, δεν μπορούν να διαχωρίσουν το πλαστικό από τις μαύρες συσκευασίες και αυτό πάει προς καύση τελικά. Εσύ μπορεί να το πετάς στην ανακύκλωση, αλλά αυτό δεν θα ανακυκλωθεί. Λοιπόν, και υπάρχουν κεντρικοί κάδοι που έχουμε εδώ στη γειτονιά, που είναι για το χαρτί και για τα μπουκάλια. Τα μπουκάλια χωρίζονται σε λευκά και χρωματιστά σε εμάς. Υπάρχουν άλλες περιοχές που έχεις λευκά, πράσινα και καφέ μπουκάλια. Αυτοί οι κάδοι αδειάζουν εδώ που μένω εγώ 3 φορές την εβδομάδα. Υπήρχε περίοδος που είχαμε μόνο 3 μεγάλους κάδους για χαρτί και γέμιζαν, ειδικά το Σαββατοκύριακο. Την Κυριακή γινόταν χαμός. Τη Δευτέρα που ερχόταν
απορριμματοφόρο για να αδειάσει αυτούς τους κάδους. Ήταν τίγκα γεμάτο με κουτιά γύρω-γύρω, τα οποία δεν χωρούσαν μέσα στους κάδους και απλά οι άνθρωποι τα αφήνανε εκεί γύρω-γύρω. Μια φορά είχε έρθει η αστυνομία των σκουπιδιών και τι έκανε? Είδε τις διευθύνσεις που είχαν πάνω τα κουτιά και στείλε προστιματάκια σε αυτούς τους ανθρώπους που είχαν πετάξει τα σκουπίδια τους έξω από τον κάδο. Πρόσεχε λοιπόν. Είχα τότε γράψει στην υπηρεσία καθαριότητας του Δήμου. Κοιτάξτε να δείτε, εγώ μένω εδώ, έχουμε αυτούς τους κάδους, είναι συνέχεια γεμάτοι. Ήταν μια περίοδος που δεν είχαν έρθει για 2 μέρες νομίζω να τους αδειάσουν και είχε γίνει χαμός εκεί πέρα. Και είχα στείλει ένα μήνυμα, υπάρχει online μια φόρμα που συμπληρώνεις και λες σε ποιο δρόμο μένεις, το όνομά σου και τι θέλεις να πεις ότι συμβαίνει. Και έρχονται και το καθαρίζουν αμέσως. Και ήρθανε εκείνη την ημέρα που έγραψα το μήνυμα, ήρθε έξτρα σκουπιδιάρικο και μάζεψε και άδειασε τους σκουπιδοτενεκέδες με το χαρτί. Και μετά από μερικούς μήνες διαμόρφωσαν το χώρο κτλ. Και έβαλαν 2 έξτρα κάδους. Αυτούς τους κάδους τους πληρώνεις με τα δημοτικά τέλη. Τους κάδους που έχεις μέσα στο σπίτι σου τους πληρώνεις με το ενίκιο που δίνεις. Και υπάρχει και ο κάδος για βιολογικά σκουπίδια, γι' αυτό το κάδο δεν πληρώνεις τίποτα. Εμείς έχουμε δικό μας κάδο κομποστοποίησης στον κήπο μας. Όσο πιο μεγάλος είναι ο κάδος για τα restmüll που δίνεις, τόσο πιο πολύ πληρώνεις τα κοινόχρηστά σου. Στα κοινόχρηστα μπαίνουν θέρμανση, ίσως ζεστό νερό, ασφάλειες και διάφορες άλλες βλακίες που πληρώνεις για του ιδιοκτήτη και τα σκουπίδια. Για το ρεύμα τι κάνεις? Το ρεύμα, κάθε σπίτι που μπαίνεις μέσα έχει ρεύμα στο όνομά σου. Δεν υπάρχει περίπτωση να μπεις μέσα σε ένα σπίτι που δεν έχει ρεύμα. Έχει πάντοτε ρεύμα και σου δίνουν το πιο ακριβό ρεύμα συνήθως και το πιο μη οικολογικό ρεύμα. Ρεύμα που βγαίνει από πυρηνική ενέργεια. Εσύ πρέπει να φροντίσεις, να διαλέξεις σε ποιον πάροχο θα πας και τι θέλεις να πληρώνεις το μήνα. Λέμε, ξέρω εγώ, πόσα τετραγωνικά είναι το σπίτι σου, πόσα άτομα μπαίνουν μέσα και αυτοί ξέρουν ότι μια οικογένεια, ξέρω εγώ, 4 ατόμων που ζει σε ένα σπίτι 120 τετραγωνικών συνήθως καταναλώνει τόσα λεφτά το χρόνο. Και σου λέει, εμείς μπορούμε να σου προσφέρουμε αυτό το πράγμα και στο τέλος, όταν σου ζητάνε να πας στο μετρητή και να δεις τι έχεις κάψει, γράφει, σου λένε και έχεις κάψει λιγότερο, έχεις κάψει περισσότερο και σου επιστρέφουν ή δίνεις παραπάνω. Το ρεύμα δεν είναι όπως στην Ελλάδα που σου έρχεται τον ένα μήνα 30 ευρώ και μετά από 2 μήνες σου έρχεται 450 ευρώ και δεν ξέρεις τι είναι αυτά που πληρώνεις και δεν ξέρεις πώς να κάνεις κουμάντο οικονομικό. Γι' αυτό είναι ωραία εδώ που έχεις ένα σταθερό ποσό κάθε μήνα, μπορείς να υπολογίζεις αυτό και να ξέρεις πόσο καίς. Ανά πάσα στιγμή μπορείς να πάρεις τηλέφωνο την εταιρεία σου και να τους γράψεις ένα email και να τους πεις: ξέρετε κάτι, θέλω να δω πώς είναι η κατανάλωσή μου. Απαντάνε, είναι πολύ φιλική γιατί όποιος παίρνει λεφτά από σένα είναι υποχρεωμένος να σου απαντήσει και στα ερωτήματα που του κάνεις. Χρόνου πάλι, κάπου τον Ιούνιο μας έρχεται μας για τον προηγούμενο χρόνο. Κάνουν πάλι ένα abrechnung για το τι έχει χρησιμοποιηθεί για τα κοινόχρηστα του σπιτιού. Δηλαδή όλες αυτές οι ασφάλειες, τα κυπουρικά, η καθαριότητα και όλα αυτά. Λένε ότι αυτά είναι τα έξοδα που έχουν γίνει, αυτά που έχετε πληρώσει ή θα σου επιστρέψουν κάποια ή θα πρέπει να πληρώσει κάποια παραπάνω. Εκεί υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι, ειδικά άμα έχετε δικηγόρο στην πολυκατοικία σας, τα κοιτάζουν αυτά τα πράγματα και λένε: φίλος, εδώ με χρέωσες παραπάνω. Τι 30.000 ευρώ το χρόνο για κήπο? Εμείς έχουμε 30 τετραγωνικά κήπο. Πώς είναι δυνατόν να πληρώνουμε 30.000 ευρώ το χρόνο για κήπουρο? Κάνεις αυτό το πράγμα βίντεο που Heinlein και λες: κάτι δεν δουλεύει εδώ πέρα. Και υπάρχει έτσι μετά μια αλληλογραφία ανάμεσα σε σένα ή στο δικηγόρο σου και στο δικηγόρο της εταιρείας που βγάζει τα κοινόχρηστα. Και μπορείτε να βγάλετε μια άκρη. Εδώ έχει γίνει κάτι τέτοιο πέρυσι και στο τέλος μας επέστρεψαν κάποια χρήματα. Κοίταξε να δεις που είπα το 2 και το 3 μαζί. Το 2 ήταν κοινόχρηστα και το 3 ήταν ψήξη θέρμανση. Να προσθέσω ότι σε ό,τι αφορά την ψήξη δεν θα βρεις πουθενά σπίτι που να έχει air condition. Μην περιμένεις κάτι τέτοιο. Βέβαια δεν το χρειάζεσαι κιόλας εδώ στη Βόρεια Γερμανία. Εδώ να κάνει ζέστη πάνω από 30 βαθμούς γύρω στις 10 μέρες το χρόνο. Θα πας στο πάρκο, θα ξαπλώσεις το γρασίδι ή θα κατέβεις στο κελάρι του σπιτιού σου και θα είσαι μια χαρά. Διαφορά νούμερο 4. Εδώ, όταν έρχεσαι και μετακομίζεις σε ένα διαμέρισμα, θα βάλεις το όνομά σου στο κουδούνι. Θα βάλεις το όνομά σου στο ταχυδρομείο. Διαφορετικά. Δεν έρχονται γράμματα, δεν μπορεί να σου χτυπήσει κάποιος το κουδούνι. Εδώ το ταχυδρομείο είναι κάτι ιερό. Αν ένας ταχυδρόμος δει, η κυρία Κολόσα θα πάει στον δρόμο, ξέρω εγώ, Όστεστράσε 45 και πάει στην Όστεστράσε 45 και δεν δει το όνομα Κολόσα πουθενά στο ταχυδρομείο, δεν θα το πετάξει το γράμμα μέσα και ούτε θα το πετάξει στον κάδο των σκουπιδιών. Θα το επιστρέψει σε αυτόν που το έχει στείλει.
Δεν είναι, ξέρω εγώ, όπως στην Ελλάδα, που απλά βλέπεις, ξέρω εγώ, στην είσοδο της πολυκατοικίας είναι πεταμένα διάφορα γράμματα. Λέει, όλα τα γράμματα που πηγαίνουν στην 28 Οκτωβρίου θα μπουν εδώ από κάτω, σε αυτήν εδώ την πολυκατοικία, θα τα βρουν αυτοί μετά. Ή στο χωριό που έχεις το βενζινάδικο ή το παντοπολείο που πάνε όλα τα γράμματα και θα πρέπει να ψάξεις εσύ να βρεις τι υπάρχει. Σε όποιο σπίτι και να πας, θα βάλεις το όνομά σου στο κουδούνι και στο ταχυδρομείο. Διαφορετικά, ξέχασέ το. Επίσης, δεν ξέρω, πρέπει να κάνεις unmeldung. Υπάρχει το λεγόμενο Meldepflicht. Υποχρεωμένος να δηλώσεις στο Δήμο που μένεις, σε ποιον όροφο, σε ποιο διαμέρισμα, δεξιά, αριστερά, ξέρω εγώ κτλ. Με ποιον μένεις, για να ξέρουν που θα σε βρουν ανά πάσα στιγμή. Και αυτό είσαι υποχρεωμένος να το κάνεις. Είσαι υποχρεωμένος να το κάνεις, εδώ τουλάχιστον στο Αμβούργο, μέσα σε 3 μήνες από τη στιγμή που μετακομίσεις σε κάποιο σπίτι. Και αυτό το κάνεις και αφού μετακομίσεις, όχι μόνο όταν έρχεσαι εδώ πέρα. Και επίσης, όταν φεύγεις από τη Γερμανία, θα πρέπει να κάνεις το λεγόμενο Abmeldung. Να πας να τους πεις, φιλαράκια, εδώ στη Γερμανία, εγώ δεν ζω πια εδώ, είπα bye bye. Και ας περάσουμε στο αγαπημένο του άντρα μου. Κουρτίνες. Σε πόσα διαμερίσματα πιστεύεις ότι θα βρεις κουρτίνες στη Γερμανία και γενικότερα στη Βόρεια Ευρώπη? Στην Ολλανδία δεν υπάρχουν σχεδόν πουθενά κουρτίνες. Αν είσαι κουρτινού και πουλάς κουρτίνες και ράβεις κουρτίνες κτλ., θα σε άνεργη. Καλύτερα να ράβεις κουμπιά, να κοντένεις παντελόνια. Κουρτίνες, ξέχασέ τες, έχουν πολύ λίγα διαμερίσματα κουρτίνες. Μπορείς να βλέπεις μέσα, ειδικά το πρωί, το βράδυ, όταν έχει φως. Δεν τους μοιάζει κιόλας, βέβαια. Οι Γερμανοί με αυτό το θέμα, με το θέμα γύμνια και ιδιωτικότητα, έχουν μια άλλη σχέση από αυτή που έχουμε εμείς εκεί στην Ελλάδα. Εδώ, όπου μου είχε κάνει τόσο μεγάλη εντύπωση όταν πήγαινα στο γυμναστήριο και είχαν αποδυτήρια που ήταν όλοι, ρε παιδί μου, γδινόντουσαν, έμειναν στο ντους που ήταν όλα τα ντους, ξέρω εγώ, 10-15 ντους όλοι μαζί, μπαίνανε, κάνανε μπάνιο γυμνή. Το βρήκα πολύ εξαιρετικά περίεργο, αλλά αυτό το Freikörperkultur που έχουν εδώ πέρα είναι αλλιώς. Έχω ακούσει και περιπτώσεις που βλέπεις, ξέρω εγώ, τον γείτονά σου που είναι μέσα και του χαιρετάς απ' έξω και μετά αυτός μπορεί να παρεξηγηθεί γιατί σου λέει είμαι στο σπίτι μου, ρε μαλάκα, γιατί με κοιτάζεις, γιατί κοιτάζεις μες στο σπίτι μου την ώρα που είμαι εγώ και με χαιρετάς. Είναι σαν να προσβολή της ιδιωτικότητάς τους. Βάλε κουρτίνες. Παντζούρια. Ξέχασέ τα. Υπάρχουν μερικά σπίτια που έχουν παντζούρια εσωτερικά. Λοιπόν, παντζούρια δεν υπάρχουν. Θέλεις να κοιμηθεί το βράδυ με το παράθυρο ανοιχτό και το παντζούρι κλειστό για να αισθάνεσαι προστατευμένος? Ξέχασέ το. Το παράθυρο το πολύ να πάει στο keep. Αυτή είναι μια γερμανική εφεύρεση, την οποία μάλιστα η Γερμανία είναι εξαιρετικά περίφημη. Και ας περάσουμε τώρα στο άλλο κουλό. Ισόγεια διαμερίσματα. Έχεις δει εσύ στην Ελλάδα ισόγεια διαμερίσματα? Διαμερίσματα που να είναι έτσι? Όχι, πες μου. Ξέρουμε για τα υπόγεια διαμερίσματα, για τα ημιυπόγεια διαμερίσματα, αλλά ισόγεια διαμερίσματα δεν παίζουν. Εμείς οι Έλληνες μας αρέσει το ισόγειο να το έχουμε έτσι σαν πιλωτή, για να βάζουμε ό,τι σκουπίδαριο έχουμε, να πλώνουμε τα ρούχα μας κτλ. Και εμείς μένουμε στον πρώτο όροφο ή από τον πρώτο όροφο και πάνω. Εδώ πέρα μου είχε κάνει τεράστια τίποτα το ότι υπάρχουν ισόγεια διαμερίσματα. Αλλά δεν υπάρχει πιο ωραίο πράγμα, θεωρώ, από το να έχεις ένα ισόγειο διαμέρισμα. Γιατί, ειδικά άμα έχεις παιδιά. Γιατί άμα έχεις παιδιά, ανοίγεις το παράθυρο και τους λες βγείτε έξω. Ή βγαίνουν έξω, μπαίνουν μέσα, όταν, ειδικά τους καλοκαιρινούς μήνες που οι πόρτες είναι ανοιχτές, βγαίνουν έξω, παίζουν, μπαίνουν μέσα όποτε θέλουν να πίνουν το νερό τους και δεν χρειάζεται να πηγαίνεις να χτυπάς το κουδούνι κάθε 3 και λίγο ασανσέρ πάνω κάτω. Η μαμά φέρει μου εκείνο, η μαμά φέρει μου το άλλο. Είναι εξαιρετικά όμορφο πράγμα το ισόγειο διαμέρισμα, άμα με ρωτάς. Θα μου πεις βέβαια, δεν φοβάσαι που μένεις στο ισόγειο? Δηλαδή, ισόγειο μπορούν να μπουν κλέφτες. Είναι πιο εύκολο πράγμα να μπουν κλέφτες. Και να σου απαντήσω. Εδώ στη γειτονιά έχουν μπει κλέφτες σε πολλά διαμερίσματα. Σε ισόγειο διαμέρισμα ποτέ. Και ξέρεις γιατί? Γιατί το ισόγειο διαμέρισμα είναι ένα μέρος που το βλέπουν όλοι. Γιατί στον δρόμο, στο πεζοδρόμιο, περπατάνε όλοι και βλέπουν αν υπάρχει κάποια ύποπτη δραστηριότητα πουθενά. Στους πάνω ορόφους που δεν φτάνει τόσο εύκολο το μάτι, εκεί μπαίνουν οι διαρρήκτες. Το άσχημο πράγμα που έχουν τα ισόγεια διαμερίσματα είναι όταν πέφτει η βροχή, ξέρεις, πιτσιλάει κάτω στο πάτωμα και σηκώνει το πιτσιλιά μαζί με βρώμα από το πάτωμα και πετάγεται στα παράθυρα, στα τζάμια, και μετά έχει πιο πολλή διαδικασία το καθάρισμα. Επειδή πάρα πολλά σπίτια είναι παλιά, παλιότερα δεν είχαν ασανσέρ και πολύ σπάνια βρίσκεις ένα Altbau να έχει ασανσέρ μέσα. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να βρεις. Και έτσι, άμα μένεις στον 5ο όροφο ή στον 6ο όροφο, θα πρέπει να ανεβαίνεις και να κατεβαίνεις τα σκαλιά με τα πόδια. Η μετακομισή σου, τα ψώνια σου, το κατέβηκες κάτω, πεις στο αυτοκίνητο και συνειδητοποιείς ότι ξέχασες την τσάντα σου. Βέβαια στην Ελλάδα το καλό είναι ότι σχεδόν όλα τα κτίρια έχουν ασανσέρ. Και έχουν ασανσέρ, βέβαια τα ασανσέρ.
άμα χοροπηδήσεις λίγο, μένεις, ξέρω εγώ, ανάμεσα σε ορόφους, οι πόρτες δεν λειτουργούν, ανεβαίνεις και βλέπεις το φρεάτιο εκεί πέρα, γύρω-γύρω, ξέρω εγώ, μπορεί να γρατσουνίσεις ώμους, αγκώνες, άμα ξεχαστείς και κάνεις μια κίνηση έτσι. Νούμερο 7. Τον Innenhof η Κήπος. Υπάρχουν πολλά διαμερίσματα που φαίνονται, ας πούμε, σαν τεράστια κτίρια έτσι μπροστά, προσπέλαστα, ξέρω εγώ, κάτι μπλοκ τεράστια με παράθυρα και τοίχους. Και από τη μέσα πλευρά, αφού μπεις από το υπόγειο, βγαίνεις και κατεβαίνεις και ανεβαίνεις πάνω, βλέπεις έναν υπέροχο κήπο, ο οποίος είναι κοινόχρηστος, μπορείς να κάνεις barbecue μαζί με τους γειτονές σου, να ανάψετε μια φωτιά και να τα πείτε ένα χειμώνα. Ή το καλοκαίρι μπορείτε να αράξετε, να βάλεις για τα παιδιά σου ένα κουτί που να έχει άμμο για να μπορούν να παίζουν. Εμείς έχουμε ένα τεράστιο Innenhof, στο οποίο βγαίνουν τα παιδιά μας και βλέπουν και όλους τους υπόλοιπους. Και είναι τόσο ωραίο γιατί είναι σαν την ελληνική αλάνα που βγαίναμε παλιότερα και παίζαμε σαν παιδιά. Και αυτό το έχουμε μέσα στην πόλη με τόση φασαριά από αυτό το κεντρικό το δρόμο εδώ πέρα. Και είναι μια αξία ανεκτήμητη. Νούμερο 8. Μπαλκόνι, αυλή και τέντες. Αυτό το αίσθημα της μπαλκονάρας που έχει στην Ελλάδα, που καλείς τους φίλους το καλοκαίρι, βγαίνετε έξω στο μπαλκόνι και αράζετε και έχετε τις τέντες, δεν σας βλέπει ο γείτονας. Αυτό το πράγμα δεν το έχεις εδώ πέρα. Έχεις, αν είσαι τυχερός, ένα μικροσκοπικό μπαλκόνι, γιατί πολλά διαμερίσματα δεν έχουν μπαλκόνια. Εκτός από αυτά που φτιάχνουν τα καινούρια και οι Γερμανοί χρησιμοποιούν και το ελάχιστο τετραγωνικό εκατοστό από αυτό το μικρό μπαλκόνι. Δηλαδή βλέπεις ένα μπαλκόνι που χωράει με το ζόρι 2 άτομα, έχουν βγάλει έξω ένα τραπεζάκι, 2 καρέκλες, μια γλάστρα. Τέντες. Τέντες βρίσκεις σπάνια εδώ πέρα, πολύ σπάνια σε κάποιο διαμέρισμα. Δηλαδή, άμα δεις ένα διαμέρισμα που να έχει τέντες, είναι σίγουρα διαμέρισμα ανθρώπων που έχουν πολλά λεφτά. Αλλά αυτό το πλένω τέντες και πλένω και παντζούρια και πλένω το μπαλκόνι και καθαρίζω το μπαλκόνι, σκουπίζω το μπαλκόνι, σφουγγαρίζω το μπαλκόνι, δεν θα τα ακούσει από Γερμανό. Υπάρχουν κάτι άλλα μπαλκόνια που το μπαλκόνι δεν είναι από ένα πάτωμα συμπαγές που δεν περνάει τίποτα. Το μπαλκόνι το από πάνω ή το δικό σου μπορεί να είναι μια μεταλλική κατασκευή, ένα μεταλλικό τετράγωνο, πάνω στο οποίο έχουν βάλει μερικές τάβλες από ξύλο, και αυτό είναι το μπαλκόνι σου, και κάθε φορά που βρέχει, εννοείται ότι δεν μπορείς να βάλεις τίποτα στο μπαλκόνι σου, ακόμα και αν έχεις μπαλκόνι από πάνω, γιατί θα στάξει από το πάνω μπαλκόνι στο δικό σου το μπαλκόνι. Επίσης, έξω στο μπαλκόνι και στην αυλή σπάνια βρίσκεις βρύση. Αυτό το παίρνω το λάστιχο και πλένω το μπαλκόνι ή πλένω τα πλακάκια και πλένω την αυλή. Δεν υπάρχει. Αυτό που θα βρεις εδώ πέρα είναι ανθρώπους κάθε άνοιξη να παίρνουν το πιεστικό τους και να καθαρίζουν την αυλή τους και το μπαλκόνι τους, και αυτό μια φορά το χρόνο, το πολύ 2 αρκεί. Μπάνιο. Το νούμερο 9. Στην Ελλάδα τα μπάνια ξέρουμε ότι έχουν, ας πούμε, αυτά τα πλακάκια, τα πολύ περίεργα παντού έτσι γύρω-γύρω, από πάνω μέχρι κάτω. Το μπάνιο όλο είναι γεμάτο πλακάκι. Εμείς εδώ στο μπάνιο μας, γυψοσανίδα. Δεν μπορώ εγώ να έρθω με την ντουζιέρα, με το λάστιχο και να το πετάξω από πάνω μέχρι κάτω και να πλύνω τα πάντα. Και στο τέλος κάτω σιφώνει. Δεν έχει σιφώνει εδώ. Ό,τι νερά ρίξεις μέσα στο μπάνιο, ό,τι σου βγουν έξω από την μπανιέρα και έξω από τον νηπτήρα, θα τα μαζέψεις, σκούπα, φαράσι, μέσα στο κουβά ή θα τα σφουγγαρίσεις μετά. Αυτό το πράγμα που δεν έχουν σιφώνει μέσα στο μπάνιο με έχει τραυματίσει. Το καλό πράγμα που έχουν εδώ τα γερμανικά τα μπάνια είναι ότι μπορείς να πετάξεις το χαρτί στην τουαλέτα. Αυτό είναι το πιο όμορφο πράγμα στη Γερμανία. Σκουπίζεσαι και πετάς το χαρτί μέσα στην τουαλέτα. Τραβάς καζανάκι, φεύγει από εκεί και πέρα, πάει και κάνει ό,τι θέλει αυτό. Αλλά το ότι στην Ελλάδα έχουμε έναν κάδο δίπλα από κάτι τουαλέτες, οι οποίοι κάδοι είναι συνέχεια γεμάτοι, ξέρω εγώ, ή φαίνονται διάφορα πράγματα που δεν θα ήθελες να βλέπεις. Όχι, εδώ ο μοναδικός κάδος που υπάρχει μέσα στο μπάνιο είναι, ξέρω, ένας μικρός κάδος για πράγματα τα οποία δεν επιτρέπεται να πετάξει στη τουαλέτα, όπως παράδειγμα σερβιέτες, ταμπόνι, ξέρω εγώ, μπατονέτες. Επίσης, πολλά μπάνια δεν έχουν χώρο για να βάλεις το πλυντήριό σου και το στεγνοτήριό σου ή μόνο το πλυντήριό σου. Πολλά διαμερίσματα, ειδικά τα μοντέρνα διαμερίσματα, έχουν έναν ειδικό χώρο που έχει χώρο μόνο για το πλυντήριο και το στεγνοτήριο. Ή άλλα διαμερίσματα έχουν χώρο για το πλυντήριό τους στην κουζίνα. Εδώ πέρα δεν σημαίνει μπάνιο και οπωσδήποτε θα βρεις και βάνα που χρειάζεται το πλυντήριο. Επίσης, όταν μπαίνεις σε ένα σπίτι,
είναι πολύ πιθανό στο μπάνιο σου να μην βρεις ούτε καθρέφτη. Άμα δεν έχεις καταφέρει να το αγοράσεις από το προηγούμενο, ή είναι, ξέρω εγώ, ένα σπίτι που δεν τους νοιάζει και τόσο πολύ τι μένει μέσα και τι φεύγει, θα πρέπει να αγοράσεις και τους καθρέφτες για το μπάνιο. Και φυσικά, ποτέ δεν ξέρεις αν στο προηγούμενο σπίτι σου είχες έναν καθρέφτη, αν αυτός ο καθρέφτης θα ταιριάζει στο καινούριο σου το σπίτι. Αλλά όπως και να έχει, καθρέφτες, φώτα, θα τα φέρεις και θα τα βάλεις εσύ. Επίσης, δημόσιες τουαλέτες ή τουαλέτες του σπιτιού, όλοι οι άντρες κάθονται για να κάνουν τη δουλειά τους. Δεν είναι μόνο πιο καλό και υγιεινό για λόγους προστάτη, αλλά δεν θα βρεις τουαλέτα που να έχει γύρω-γύρω κατούρια και τρίχες και διάφορα άλλα τέτοια πράγματα ιδιαστικά. Όχι, εκτός και αν είμαι Έλληνας. Ξέχασα να σου πω. Το ξέρεις αυτό το πράγμα που έχουν τα πολλά ελληνικά σπίτια, το φωταγωγό? Εδώ στη Γερμανία δεν θα βρεις πουθενά φωταγωγό. Θα βρεις όμως αντίστοιχα αυτό εδώ το πραγματάκι, που θα το ανάψεις είτε από το κουμπί του ή ανάβει αυτόματα αναλόγως με το πόση ώρα είναι αναμένο το φως στο μπάνιο και βγάζει τον αέρα. Και το νούμερο 10. Κουζίνα και απορροφητήρας. Αν είσαι τυχερός, θα πεις σε ένα σπίτι που θα έχει κουζίνα μέσα. Άμα δεν είσαι τυχερός ή έτσι το γουστάρεις, θα μπεις σε ένα σπίτι που δεν θα έχει κουζίνα. Και όταν θα φύγεις από αυτό το σπίτι, guess what? Θα πρέπει να πάρεις την κουζίνα μαζί σου. Η κουζίνα είναι ένα πράγμα που οι Γερμανοί γενικότερα μάλλον δεν χρησιμοποιούν τόσο πολύ, γιατί οι κουζίνες είναι μικροσκοπικές, δεν έχουν απορροφητήρα, ή άμα βρεις απορροφητήρα σε μια κουζίνα, καταρχήν έλα πρώτα να μου τρυπήσεις τη μύτη, και δεύτερον, το πιο πιθανό είναι να μην δουλεύει απορροφητήρας σε μια γερμανική κουζίνα. Τέλειο πράγμα που βρίσκεις, ειδικά στα παλιά γερμανικά σπίτια, είναι το λεγόμενο pantry. Έτσι το λένε και στο χωριό μας, το Θοδόριανα. Pantry. Ξέρεις τι είναι το pantry? Το pantry είναι ένα δωμάτιο το οποίο είναι γεμάτο με ράφια και βάζεις εκεί μέσα τα πράγματα που χρησιμοποιείς για τη μαγειρική σου. Είναι σαν μια αποθηκούλα που βάζεις μέσα πράγματα που δεν θέλεις να έχεις μέσα στην κουζίνα σου. Bonus point. Εγώ σαν γνήσια ματεριαλού από το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων θα μιλήσω λίγο και για τα υλικά από τα οποία είναι φτιαγμένα τα σπίτια εδώ στη Γερμανία. Τα σπίτια εδώ χωρίζονται, ή μάλλον εγώ τα χωρίζω, στις εξής κατηγορίες. Η πρώτη κατηγορία είναι αυτή με τα σπίτια που είναι φτιαγμένα τον προηγούμενο αιώνα, όταν λες 1800-1900 κάτι, τα οποία έχουν κυρίως διασωθεί κατά τη διάρκεια του πολέμου και αυτά είναι σπίτια πανάρχαια, με πολύ ψηλά ταβάνια, που έχεις παράθυρα, ξέρω εγώ, 3 μέτρα ψηλά και έχουν τα θέματα που έχουν όλα τα παλιά σπίτια. Υπάρχουν όμως βέβαια και πάρα πολλά που είναι ανακαινισμένα και είναι κοκλιά. Επίσης, μετά, έχεις τα σπίτια που είναι φτιαγμένα πολύ πρόχειρα αμέσως μετά τον πόλεμο. Αυτά τα σπίτια φτιάχτηκαν πολύ πρόχειρα για να καλύψουν τις στεγαστικές ανάγκες του κόσμου που είχε μείνει άστεγος μετά τον πόλεμο και αυτά τα σπίτια είναι φτιαγμένα από πολύ φτηνά υλικά, δηλαδή έχεις ένα ταβάνι, εμείς είχαμε στο σπίτι που μέναμε ήταν ένα ταβάνι στο οποίο πήγαμε να τρυπήσουμε για να βάλουμε το φωτιστικό και είχε άμμο και καλάμια. Αυτά έχουν πολύ σαθρούς τοίχους, θα σου βγει η Παναγία να πας να βάλεις ένα ράφι στον τοίχο και αυτό δεν θα στέκεται πολύ καλά. Στο πρώτο σπίτι που είχαμε επίσης εδώ στο Αμβούργο, ο γείτονάς μας κάπνιζε χασίσι και εμείς το μυρίζαμε στο δικό μας σαλόνι. Αλλά είναι τα πιο φτηνά σπίτια που μπορείς να βρεις εδώ. Μετά έχεις τα σπίτια που είναι φτιαγμένα τη δεκαετία του 70. Αυτά τα σπίτια είναι κυρίως από τσιμέντο φτιαγμένα. Έχουν πιο μεγάλα παράθυρα, πολλά από αυτά έχουν μπαλκόνια και έχουν τοίχους από τσιμέντο, αλλά είναι γενικότερα λίγο χαμηλοτάβανα. Και μετά έχεις τα πιο μοντέρνα σπίτια που είναι φτιαγμένα μετά το 2000, τα οποία είναι φτιαγμένα με κάτι τούβλα, πετρότουβλα. Αυτά έχουν ταβάνια που είναι φτιαγμένα από τσιμέντο, πατώματα που είναι φτιαγμένα από τσιμέντο και από πάνω έχουν βάλει πλακάκια, γιατί πλακάκια επίσης δεν βρίσκεις σε πολλά σπίτια, βρίσκεις κυρίως παρκέ ή λαμινάτ. Δεν ακούς τους γειτόνους σου, μπορείς να κάνεις φασαρία, γενικότερα δεν χρειάζεται να ανησυχείς άμα έχεις παιδιά και μένεις σε ένα νεόκτιστο σπίτι, γιατί δεν ακούγεστε. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο που έφτιαξα σήμερα για σένα, για τις διαφορές στα σπίτια ανάμεσα σε Ελλάδα και Γερμανία. Ελπίζω να σου άρεσε. Άμα σου άρεσε, πάτα ένα like στο βίντεο μου. Θα το εκτιμούσα επίσης πάρα πολύ να κάνεις subscribe στο κανάλι μου. Τις τελευταίες εβδομάδες ήμουν λίγο άρρωστη ως πολύ και δεν μπορούσα να μιλήσω
και να φτιάξω ένα βίντεο στο οποίο να μιλάω αρκετά. Αλλά τώρα είμαι καλά, είμαι εδώ, θα τα πούμε. Και δεν το είπα στα προηγούμενα βίντεο μου, αλλά θέλω να κάνεις ένα subscribe στο κανάλι μου. Και δώσ' το ρε παιδί μου, δείξτε το σε κανέναν άνθρωπο να το δει και αυτός. Να κάνει και αυτός κανένα subscribe, λίγο να. Γιατί αυτό μου δίνει έτσι την υποστήριξη που χρειάζομαι για να συνεχίσω να το κάνω αυτό το πράγμα. Βέβαια, άμα πιστεύεις ότι θα πρέπει να σταματήσω και να πάω στην κουζίνα μου να φτιάξω κανένα παστίτσιο, πες το μου και αυτό. Ελπίζω να τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Φιλιά!